Ήρθα από την Αθήνα για να τιμήσω και την Τρίπολη και το Σεβασμιότατο και την Άγια ημέρα του Επιταφείου. Οι ώρες για τη χώρα είναι δύσκολες. Ξέρετε τις απόψεις μου, έχω ζητήσει κυβέρνηση οικουμενική. Υπάρχουν όμως και άλλα σενάρια για πρόωρες εκλογές και για να στηρίξει η Φόφη τον κύριο Τσίπρα. Παίζει και αυτό το σενάριο, να διευρυνθεί προς το Πασόκ ο κύριος Τσίπρας. Εγώ θεωρώ πάντως καλύτερο την οικουμενική, πιο τίμια, πιο καθαρή λύση, γιατί αν δεν χρειάζεται ενότητα τώρα η χώρα, πότε θα χρειαστεί άλλοτε, νομίζω. Αυτό είναι, γιατί είναι να λύσουμε και τα προβλήματα του κόσμου, όχι να κάνουμε ο καθένας τους τακτικισμούς του. Λοιπόν, χρόνια πολλά σε όλους και μετά το Πάσχα να φωτίσει ο Θεός τους πολιτικούς, γιατί χρειάζεται πιο πολύ φώτιση η πολιτική αυτή τη φορά από τον κόσμο. Πρόσφατα είπατε ότι σύντομα θα πάμε για εκλογές. Το βλέπετε αυτό και ύστερα από τα δημοσιεύματα του ξένου τύπου ότι ο Πρωθυπουργός θα απαρτηθεί ή πρόκειται να προβεί σε εκλογές? Ακούστε, οι εκλογές έτσι κι αλλιώς βλέπω ότι θα γίνονται γύρω στο φθινόπωρο. Γιατί θα ζητηθεί τέταρτο μνημόνιο, χρειάζονται ξανά οι τράπεζες ανακεφαλαιοποίηση, τα ασφαλιστικά ταμεία θα έχουν νέες τρύπες πέραν των 5,5 συν 3,5 της κάβας. Θα υπάρξουν και άλλες τρύπες λόγω πτώσεως των εσόδων των ασφαλιστικών ταμείων, λόγω αύξησης ανεργίας. Και οι τράπεζες είναι πεθαμένες, τα κόκκινα δάνεια έχουν αυξήσει τα κενά. Άρα γύρω στον Οκτώβριο χρειάζεται τέταρτο μνημόνιο, εκεί θα καταρρεύσει ο κύριος Τσίπρας.